Όπως ήδη γνωρίζετε, το εσωτερικό ενός καλωδίου δικτύου αποτελείται από 4 ζευγάρια καλωδίων: το πορτοκαλί, το πράσινο, το καφέ και το μπλε ζευγάρι. Ας περάσουμε τώρα στον κατανεμητή. Στο συγκεκριμένο κατανεμητή μπορούν να τοποθετηθούν 24 καλώδια δικτύου. Παρατηρείτε ότι υπάρχουν κάποια χρώματα τα οποία αντιστοιχούν στα χρώματα του καλωδίου δικτύου. Επίσης, υπάρχουν δύο συνδεσμολογίες, η 568α και η 568β. Ανάλογα με το ποια συνδεσμολογία έχουμε ακολουθήσει στην άλλη άκρη του καλωδίου μας, την ίδια θα χρησιμοποιήσουμε και εδώ. Αφού τοποθετήσουμε τα καλώδια στον κατανεμητή, θα χρειαστούμε ένα καρφωτικό καλωδίο για να τα πρεσάρουμε επάνω σε αυτόν.